Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι και πάλι μαζί, σήμερα Μιχάλη μου θα φτιάξω μία εξαιρετική γιαουρτόκρεμα. Τα υλικά μας είναι 14 μπισκότα digestive, είναι 200 γραμμάρια αλεσμένα στο πλεντεράκι μας. 80 γραμμάρια βούτυρο λιωμένο, αλατισμένο βούτυρο. Εγώ προτιμώ τον αλατισμένο, όταν είναι κάτι γλυκό, είναι ωραία να βάλει και κάτι αλατισμένο, διά μια ιδιαίτερη γεύση. Μπορείτε όμως να βάλετε και ανάλατο. Αυτά είναι για τη βάση. Για την κρέμα θέλω 1 κιλό γιαούρτι στραγγιστό, ένα φακελάκι dream topping 36 γραμμάρια. Αν φίλες μου δεν έχετε dream topping, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε φρέσκα κρέμα. Θέλουμε ένα φακελάκι βανίλια 5 γραμμάρια και έναν κουτί συμπυκνωμένο ζαχαρούχο. Γάλα είναι 397 γραμμάρια. Τούτα είναι για την κρέμα μας. Και από πάνω θα βάλουμε τούτα τα όμορφα κεράσια. Ήταν με το κουκούτσι 300 γραμμάρια. Αφαιρέσαμε βέβαια το κουκούτσι και από τον μπισκότο που έχουμε τρίψει έχουμε πάρει μια μεγάλη κουταλιά που θα δείτε πως θα την χρησιμοποιήσω. Ωραία. Αυτά είναι τα υλικά και συνεχίζουμε. Πρώτα απ' όλα θα βγάλουμε το κουκούτσι από τα κεράσια μας με τούτον το εργαλείο. Αν δεν έχετε το εργαλείο, φίλες μου, των παλιών καιρών τα έβγαζα με τη φουρκέτα. Με αυτή τη φουρκέτα το βάζεις εκεί που είναι το κοτσανάκι, όταν βγάλεις το κοτσάνι και προσπαθείς να βγάλεις το κουκούτσι. Θα βάλετε μια ποδιά διότι πετάγονται χυμή υγρά από τα κουκούτσια. Θα τα στραγγίξετε καλά πάνω σε χαρτί κουζίνας 2-3 φορές, ώστε να μην βγαίνουν υγρά. Και έτσι όταν τα βάλουμε πάνω στην κρέμα μας, να μην βγάλουν τα υγρά τους πάνω στην κρέμα μας. Δέστε πόσο στραγγισμένα είναι τα δικά μου. Βάρτε την ποδιά σας, μια σκουρόχρωμη ποδιά και κάνετε τη δουλειά σας κάπου που δεν θα λερώσετε και δεν θα λερωθείτε. Πρέπει να τα λάβουμε και τα Μιχάλη μου, διότι είναι σημαντικό. Τι κάνουμε τώρα? Πάμε τώρα. Τώρα θα ετοιμάσεις τη βάση Δεν θα λερώσω άλλο δοχείο. Θα ρίξω το λιωμένο μου βούτυρο στα μπισκότα. στα μπισκότα. Τα μπισκότα είναι 14-200 γραμμάρια τα digestive και 80 γραμμάρια λιωμένο βούτυρο. Για να κάνω την όμορφη βάση που κάτι παρόμοιο κάνουμε και στο cheesecake. Άτε, έρχεται το πρώτο εγγονάκι. Ποιος ήρθε? Α, μάνα μου, ήρθε η μικρή Μαρία. Είναι και ο παπά μου. Στέλνεις ο παπάς σου. Ναι. Και θέλω παγωτό. Λάσου. Θέλω παγωτά. Μεγάλο πάγωτο ή μεγάλο? Μικρό. Μικρό, πολύ μικρό. Να. Στην ταβή. Ναι, δηλαδή. Μαρία, παρακολούθα τη Γιάννη να φτιάξει ναι. ησυχία. Να κάνουμε Όχι, ωραία να είναι κρέμα. ησυχή. Η Μαρία θα είναι ησυχή. Ανακάτεψες λοιπόν τα μπισκότα με το λιωμένο βούτυρο και τώρα τα πιέζεις έτσι να γίνει. Ναι, τα πιέζομαι κάπως, αλλά Όχι πολύ. φίλες Όχι μου, πολύ. έχω συντροφιά για τη μικρή μου εγγονή και θα κάνουμε Μαρία την όμορφη κρέμα, τη γιαουρτό κρέμα. Ναι. Μπράβο αγάπη μου. Είναι οι αγάπες μας, είναι η συντροφιά μας. Αγαπώ εσύ. Η Μαρία τρώει το παγωτόν της. Φρόνημα και ωραία. Και η γιαγιά θα κάνει συνταγή. Τι θα κάνει η γιαγιά? Γιαουρτό κρέμα με κεράσια. Με κεράσια. Μπράβο αγάπη μου. Έχουμε και κεράσια. Κεράσια. Μπράβο. Η Μαρία είναι 2,5 χρονών. Ετοιμάσαμε λοιπόν τη βάση και τώρα πάμε για την κρέμα. Θα βάλω 1 κιλό γιαούρτι στραγγιστό στον κάδο μου. Πάει τούτο, ολόκληρο. Θα βάλω το ζαχαρούχο μου, το γάλα. Τα 397 γραμμάρια ζαχαρούχο γάλα. Και δεν θα βάλεις ζάχαρη. Όχι, δεν θα μπει άλλη ζάχαρη. Πάντως στις γιαουρτό κρεμάς της πάει πάρα πολύ το ζαχαρούχο. Πάει και τούτο. Τώρα θα μπει 36. 36 γραμμάρια Η dream τρίτο. topping. Η Μαρία παρακολουθά τη συνταγή που κάνει η γιαγιά της. Και αύριο που να μεγαλώσει να μας την κάνει η Μαρία. Το χωριό, έχω και εγώ κουζίνα. Έχω και εγώ τη γιαγιά μου τη Μίνα. Και εσύ, γιαγιά. Βανιλάκια. Μπαίνει Και πυρουνάκια. Και ένα φακελάκι βανίλια 5 γραμμάρια. και τώρα θα τα χτυπήσεις για Θα τα- πόση ώρα? Για 7 λεπτά. Να δω να γίνει μια όμορφη κρέμα. Πάμε. Όλα τα υλικά μαζί. Ακόμα λίγο. στέκει.
Έπεσε. Ακόμα 2. Έβαλα λίγο αγώνα από την Μαρία. Μπράβο Μαρία. Βαμπάει το χινί. Λίγο χαμνή, αλλά δεν ξέρω γιατί να μου συμβαίνει. Μπράβο. Α, Το χωριό αγλό. μπράβο. Σημαίνει τον αγλός. Μπράβο αγάπη μου. Αγλός σημαίνει το χωριό. Σημαίνει το χωριό. Ναι αγάπη μου. Που λέει μια και παπουσκόκο. Μπράβο που μηνίσκουν η γιαγιά σου, η Μαρία Και παππούς μου ο κόκος. και ο παππούς σου ο Κόκος. Μπράβο. Είδες που τα ξέρει η Μαρία Μιχαλή. Στο σπίτι τους. Στο σπίτι τους. Αλλά έφυγα, ήταν κάπου αλλού. Α, εφίασε, πιάνε ταξίδι. Ναι, ήταν ταξίδι. Στην Ελλάδα. Ναι, Α, πήγα. άντε ρε. Πήγα στην Ελλάδα. Εντάξει Μαρία. Τούλη. Μαρία, κάτσε στη θέση σου. Τούλη. Άφησε το Χριστούλη. Και το πράγμα, κάθε πράγμα θέλει την τέχνη του Μιχαλάκη μου, καλέ μου. Στρώνουμε τη, να είναι όμορφη. Ήθελα να βάσει στο φουνού. Που θα τον ανάψουμε Μαρία την κρέμα τούτη, η γιαγιά θα τη βάλει Στο ψυγείο. στο ψυγείο. Και όταν παγώσει, Θα τη φάμε. Θα φάει και η Μαρία. Μαρία. Πάτε φίλες μου, βάλαμε την κρεμούλα μας μέσα στο πάιρεξ μας. Εστρώσαμε την. Εστρώσαμε τη, η Μαρία ακούει τη άλλη γιαγιά. Τώρα θα βάλουμε Τα κεράσια. τα κερασάκια μας. Είναι το κερασάκι στην κρέμα. Μοιάζουν σαν τις μορτίζες. Έχουμε και κρέμα με μορτίζες φίλες μου. Έχει και η γιαγιά μου κερασάκια. Και τρώω, αλλά δεν μου αρέσουν τα κεράσια εμένα. Γιατί αγάπη μου. Δεν σου αρέσουν. Ναι. Γιατί δεν σου αρέσουν. Είναι τόσο ωραία. Μου αρέσει μόνο η... Μορτίζες. Όχι, όχι. Ποιο. Τα μακαρόνια. Άτε ρε. Άντε ρε Μαρία. Ή Ελλάς ρε Τα Μαρία. μακαρόνια μου αρέσουν. Η γιαγιά η Λίζα δεν σου φτιάχνει μακαρόνια. Ποιος σου τα φτιάχνει τα μακαρόνια. Η μάμα και ο παπάς. Η γιαγιά η Μίνα. Η γιαγιά η Μίνα φτιάχνει σου μακαρόνια. Ναι. Μπράβο ρε Μαρία. Και τρώεις τα. Ναι. Βλέπεις πως τραγγισμένα Μιχαλή μου. Ναι. Δεν έχουν υγρά, χείλους δεν αφήνουν τους. υγρά πάνω στην κρέμα. Και πάμε μια Είναι σαν χαρά. σοκολατάκια. Πρέπει να είναι στραγγισμένα όμορφα, σφιχτά κεράσια, Όριμα όμως. όρημα. Εμείς Αλλά τούτο, όχι υπερόριμα. τούτα είναι τα πετροκέραζα όπως τα λέμε στην Κύπρο. Εν τω μεταξύ τούτα γίνονται και παστά. Με το κουκούτσι βέβαια. Μαρία βλέπω σε. Μαρία, βλέπω σε κάτσε φρόνιμη. Τα βάλε. Θα βάλω κι άλλα ξα. Είχες την έννοια της Μαρίας. Έχεις βάλει 30 κεράσια. Αμάνα, φύγε, φύγε. Αυτό τι είναι τώρα. Είναι τα ανάγλυφα μας που να κάνουμε. Και ο κάψι. Αυτό είναι διακόσμηση. Είναι η διακόσμηση. Πήγε να πω, λάσκα τα φαγητά σου. Πάμε, έχει μπλό. Είμαστε και λίγο της διακόσμησης. Έχει πότσε. Σήμερα έχουμε και τη συνοδεία με τραγουδά μας η Μαρία. Να μας πει και τα κουλουράκια η Μαρία, ξέρετε. τραγούδι. Τα δυο χελάκια, πουλουλάκια, Καλύτερη συντροφιά φίλες και φίλοι μου. πουλουλάκια, πουλουλάκια. Όπου να τα πει, τι να βλαμίσει. Άντε ρε Μαρία, ρε. Μαρία λέμε και τα αστεία της. Μαριγούλα μου όμορφη. Άντε Μιχάλη μου. Ναι, τώρα έμεινε Θέλει το και μπισκότο, ευθεία. μια κουταλιά τριμμένο μπισκότο. Μπαίνει και το μπισκότο για να δώσουμε χρώμα. Το σπίτι να βλαμίσει. Μια ωραία. Μαρία, Όχι να βρωμίσει, να Μαρία. μυρίσει. Να βλαμίσει. Όχι. Ναι. Μιχάλη, η μια... Μαρία όμως, σταμάτα ένα λεπτό, να τελειώσει τα με γιαγιά. Που την όμορφη τη γιαουρτόκρεμα. Τι είναι αυτό που έβαλες, τι είναι αυτό. Μπισκότα τριμμένα Μαρία. Τσίνα που βάλαμε στη βάση, Μια κουταλιά άφησα μια για- κουταλιά Για να δώσεις χρώμα από πάνω.
και να κάνουμε την όμορφη γιαουρτόκρεμα με μπισκότο βουτυρένιο, κρεμούλα όμορφη γιαουρτόκρεμα, τα κεράσια μας τα όμορφα και από πάνω στα ανάγλυφα που κάμαμε με το πυρούνι, θα βάλουμε και τον μπισκότο μας, Μαρία. Και καλή μας απολαύση. Όρεξη. Όρεξη. Ναι. Όλεξη. Μπράβο. Σας όλα. Σας και το πιάτο σας. Α, έτσι που λέτε στο σχολείο. Όχι, δεν λέμε στο σχολείο έτσι. Λέμε φουλ. Κάθε πρωί Και Άρα θα σπίσω την προσευχούλα της η Μαρία. Ναι. Σε παρακαλώ να μου φωτίσει η ψυχή μου πάντα να κάνω το καλό. Ναι. Σε ευχαριστώ για τα Άντε, μη. λουλούδια. Σε ευχαριστώ για τα πουλιά. Για την καλή μου τη μανούλα. Τον πατελούλη τη μανούλα. τον παππού και τι, γιαγιά. την ευχή μου, αγάπη μου. Τον Θεό. Άντε. Ελέησο. Κύριε Λέησο. Εντάξει, Μαρία. Άντε. Χριστέ μου και Παναγιά. Και κάθισε μπροστά μου. Η Μαρία δεν τελειώνει, φίλες και φίλοι μου. Και ρώτα φαγητά. Μετά, Μαρία μου, να συνεχίσουμε. Καλή μας όρεξη. Και να θέλω φας. Όταν τρώμε δεν μιλά και το πιάτο μας κοιτά. Ναι, άντε Μαρία, μην μιλάς τώρα. Εντάξει. Ναι. Άντε. Τώρα τι θα κάνουμε, θα πάει στο ψυγείο. Ναι. Άντε. Μιλάκια. Ο χοπ. Του Μαρία. Φίλες και φίλοι μου, θα την βάλουμε ακάλυπτη στο ψυγείο. 4-5 ώρες την θέλουμε να Τουλάχιστον, μείνει. α. Ναι, να μείνει. Αν την κάνω τη νύχτα, την δοκιμάζουμε το πρωινό ή αν την κάνω το πρωί, θα την δοκιμάσουμε το απόγευμα. Θέλει κάποιες ώρες. Ωραία. Ακάλυπτη λοιπόν, πάει Ακάλυπτη. στο ψυγείο. Άντε Μιχάλη μου, έτοιμη, κάρτη φωτογραφία. Κάτι μου έλεγες για το βούτυρο. Ότι... Το βούτυρο θα το λιώσουμε σε σιγανή φωτιά. Αυτό να το Όταν πετάξουμε. δούμε και λιώνει, θα το σβήσουμε τη φωτιά και θα συνεχίσει να λιώνει μόνο του. με Θα το τη ζέστη κάψουμε. που έχει τον πρίκι. Ακριβώς. Κουνελάκι, κουνελάκι, ξύλο που θα το πας. Μέσα δεξένο, πελιβολάκι, τρίπε για Να. τρίπλιπα. Σήμερα, φίλες μου, θα είμαστε με τη συνοδεία της Μαρίας. Άρχισαν το ρεπερτόριό της, δεν Με τους υπόκρουση Μαρίας. Μας η Μαρία δεν σταματά. Άντε. Έτοιμη η γιαουρτόκρεμα. Μαρία, ένα λεπτό, ένα λεπτό. Ένα λεπτό, να τελειώσει η γιαγιά, να συνεχίσουμε. Ένα λεπτό, ρε Μαρία. Ανάμε, ανάμε. Άντε, ρε Μαρία. Χαρούμενη. Χαρούμενη. Άντε φίλες μου, ακόμα μια συνταγή από μένα με πολύ πολύ αγάπη για την οικογένεια μου, για όλα αυτά τα παιδάκια, τα εγγονάκια. Και για όλους εσάς Σας. που μας αγαπάτε και σας αγαπάτε. Άντε, καλή συνέχεια. Πάει στο ψυγείο. Κόπηκε. Πάμε με το πρώτο κομμάτι που είναι δύσκολο να βγει. Εγώ είμαι αισιόδοξος ότι θα βγει και αυτόν όπως τα άλλα όλα. Το μπισκότο από κάτω δυσκολεύει. Έλα. Ω, μια χαρά βγει. Έλα, μια χαρά. Άντε Μιχάλη μου. Πάντως φατσάρει πολλά. Ο Μιχάλης ανυπομονά να την δοκιμάσει, παρόλο που την έφαγε και άλλες φορές. Ήρθε η ώρα η καλή και η ευλογημένη. Όπως λέει η Λίζα, Με το λέτε ωραία που μπισκότο στέκει από κρέμα. κάτω. Α, μα είναι Το πια. κεράσι στην επόμενη μπουκιά. Είναι πια σκεράσει. Είναι η εξαιρετική γιαουρτόκρεμα σου. Είναι μία παραλλαγή της υπέροχης γιαουρτόκρεμας σου που έχεις κάνει αρκετές φορές μέχρι τώρα. Γευσάτη, ανάλαφρη, δροσιστική. Καλοκαιρινή. Τι να πω, όλα τα έχει. Όχι, ακόμα είναι πιάσε και το κερασάκι από πάνω. Μμμ. Τελειώνεις με ένα κερασάκι στο τέλος, φίλες μου, ωραία κεράσια. Είναι μια απόλαυση με το κεράσι. Ήρθε και η ώρα του κερασιού. Άντε, περιμένω με το κεράσι, γιατί εκείνον τελειώνει η γεύση με το κεράσι. Άντε φίλοι μου, Περίμενε. δώστε το like γιατί της αξίζει. Όσοι είστε νέοι στο κανάλι, μην αμελήσετε να κάνετε και ένα κλικ στο εγγραφή για να μην χάνετε αυτές τις υπέροχες συνταγές της Ελίζας. Είναι 1100 τόσες συνταγές και συνεχίζομαι.
Σας Πολύ σας περιμένουμε. ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε το βίντεό μας. Πολύ σας ευχαριστούμε για τα θερμά σας σχόλια, τα συγκινητικά σας σχόλια και πολύ σας ευχαριστούμε όσους μας συναντάτε στον δρόμο και μας εκφράζετε την αγάπη σας. Να είστε όλοι καλά. Καλή συνέχεια. Όλοι καλά. Καλό καλοκαίρι φίλες μου, με ωραία φαγητά, με ωραίες κρέμες. Από την Ελίζα Από με την- πολύ πολύ αγάπη. Άντε σε όλους. Καλή συνέχεια. Κλείσε το να την απολαύσουμε την ησυχία μου και οι φίλοι Να τη φτιάξουν κι να αυτοί. την φτιάξουν οπωσδήποτε. Πολλά Όπως ωραία. φτιάξαν και τις άλλες. Μοιάζει σαν παγωτό φίλες μου, εξαιρετική. Ειλικρινά θα σας εντυπωσιάσει. Κάντε την έστω και μια φορά και τα ξαναλέμε. Άμα τη φτιάξουν μια φορά θα τη φτιάξουν. Και Όπως εύκολη. σήμερα είχα ένα ωραίο σχόλιο για την πρώτη γιαουρτόκρεμα. Εκείνη με τα λουλουδάκια που έφτιαξε ο Βάμος. Νόμιζα ότι να πει το σχολείο μου. Νόμιζα ότι να πει το σχολείο. Μα είναι τόσο ωραίο που πραγματικά δυσκολεύομαι να το. Πες μου το. Λέει ότι όλες οι συνταγές σου είναι υπέροχες. Έφτιαξε τη γιαουρτόκρεμά σου εδώ και χρόνια και συνεχίζει να τη φτιάχνει και γίνεται ανάρπαστη. Και ο Μιχάλης είναι αμπέζαπος. Ωραίο. Οπότε- Άντε. Καλή συνέχεια φίλες και φίλοι μου και σας ευχαριστούμε όλους. Καλό